Ακούγομαι? Και πολύ καλά μάλιστα. Θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε μέσα από την καρδιά μας, τους διοργανωτές. Μας δώσατε την ευκαιρία να βγούμε λίγο από τα βουνά και το μικρό κοσμό μας και να έρθουμε εμείς και τα παιδιά κοντά σας να συζητήσουμε πλευρές ενός φλέγοντος ζητήματος για την κοινωνία μας αυτή την περίοδο, όπως είναι το προσφυγικό. Κάνει γκρου-γκρου. Ένα μεγάλο κομμάτι ότι τι θα γίνει στο μέλλον αναλύθηκε λίγο πριν. Πού να πάω? Έτσι, θα είμαι πιο κοντά. Αναλύθηκε πριν από το γραμματέα του Υπουργείου μας σε σχέση με τα θέματα και τα διεθνή και τις συνθήκες οι οποίες δένουν το προσφυγικό και θα το δένουν για πολύ καιρό ακόμη, αλλά και σε σχέση με την ελληνική πραγματικότητα και τι μέλη γενέστε. Εγώ θα αναφερθώ λίγο στα θέματα του στρατοπέδου μας. Μικροφωνίζει πάρα πολύ. Όχι, δεν πειράζει. Αρχίζοντας με το σειρακιώτη ποιητή μας, τον Γιώργο Ζαλοκώστα, που περιέγραφε τις καιρικές συνθήκες την περίοδο που άνοιξε το ΚΑΜΠ. «Ήταν νύχτα στη στέγη βογκούς ο βοριάς και πυκνό έπεφτε χιόνι. Τι μεγάλο κακό προμηνούσε ο βοριάς που ταρνάκι απαγώνει». Με μία διαφορά, ότι εμείς δεν είχαμε στέγη. Είχαμε σκηνές. Η διαφάνεια δεν είναι από το στρατόπεδο Πετροπουλάκη. Είναι από την παραλία του Πειραιά. Είναι φθινόπωρο του 22 και έρχονται με τα καράβια οι πρόσφυγες μας από το ίδιο γεωγραφικό σημείο, από την Ανατολική Λεκάνη της Μεσογείου. Πάλι θύματα μιας τρομερής καταστροφής, της καταστροφής της Μύρνης και των γύρω χωριών. Οι κυρίες με τις μαντήλες που βλέπετε είναι Βέρες Ελληνίδες φυσικά. Οι δικοί μας οι πρόσφυγες ήρθαν σε κατάσταση τραγική. Όχι μόνο όσον αφορά ότι μέσα σε μία νύχτα έχασαν τα πάντα, αλλά και οι συνθήκες που ήρθαν μέσα από τη θάλασσα και συνεχίζοντας μετά το ταξίδι στην ενδοχώρα, ήταν πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Η κυρία Σοφία Βλάχου είναι η σύμβουλος εκπαίδευσης στο στρατόπεδό μας. Είναι η κυρία που συνοδεύει και τα παιδιά και ετοίμασε όλη αυτή τη διαδικασία της χοροδίας. Μου θύμισε λοιπόν ότι νομικά πρέπει να βάλουμε μοζαίκ στα μάτια των παιδιών. Είπα όμως ότι άμα είναι να μην δείτε αυτό το βλέμμα, καλύτερα να μην την κάνουμε την ομιλία. Γι' αυτό σας παρακαλώ να μην αναπαραχθούν τα slides με τα παιδιά και μετά εγώ θα καταστρέψω το PowerPoint. Ο υπουργός μας, ο Μουζάλας, την περίοδο εκείνη, είχαμε την ευτυχία φυσικά να έχει αγαστή συνεργασία με τον τωρινό μας υπουργό, που ήταν τότε στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Και οι δύο μαζί λοιπόν ξεκαθάρισαν στο κεφάλι τους, όχι στο δικό μας, στο δικό τους, ότι μόνο ο στρατός, σαν δύναμη οργανωμένη στην ελληνική κοινωνία, μπορεί μέσα σε χρόνο ντετέ να φτιάξει κάτι που να βάλουμε μέσα τον κόσμο. Οι αντιδράσεις ήταν ποικίλες. Δηλαδή, ξέρετε, μας ήρθε λίγο βαρύ, θα ανακατέψουμε τώρα και το στρατό και το ένα και το άλλο. Λέμε εμείς στην αριστερά, ξέρετε, έχουμε κάποιες ιδεολειψίες. Παρ' όλα αυτά, έμπαιναν τρία πολύ σημαντικά ζητήματα. Το πρώτο ήταν να στεγαστούν. Στήθηκαν 70 σκηνές μέσα σε 3 νύχτες. Έχει μείνει χαρακτηριστικό όταν είχε ρωτήσει ο κύριος Βέργος από την αεροπορία, από την αεροπορία, ο υπεύθυνος, τι περιθώριο έχω, μέχρι πότε μπορούν να στηθούν οι σκηνές. Απάντησε ο Μουζάλας με το γνωστό του χιούμορ, μέχρι χτες. Πραγματικά, σε λιγότερο από ένα τρίμηνο, 70 σκηνές στηθήκανε και ήρθε ο κόσμος και μπήκε μέσα σε μια κατάσταση άθλια. Πολύ περισσότεροι από 10-10, γιατί δεν χωρίζαμε και τις οικογένειες. Το δεύτερο σημαντικό ήταν το θέμα της σύντησης. Η σκηνή που θυμίζει η αρχαία ελληνική τραγωδία είναι από τη Μόρια. Σε εμάς η ύπατη αρμοστία έστησε μια μεγάλη σκηνή, όπου και πάλι ο στρατός ανέλαβε το σιτηρέσιο. Με χαρά μας βλέπουμε εδώ τον Γιώργο τον Θεοχαρόπουλο, πάντα από το Άκτιο. Από τα πρώτα πράγματα που μάθαν οι πρόσφυγες είναι να λένε ο Good George, ο My Friend. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, δεν έχει σημασία τι λέμε εμείς. Σημασία είναι τι λένε οι πρόσφυγες. Και είχε αναλάβει να ταΐστούν όλοι αυτοί οι άνθρωποι με ιδιαιτερότητες ιατρικές, διαβητικοί κλπ.
με το θέμα των μωρών που έπρεπε φυσικά να πάρουν γάλατα και άλλες τροφές. Να σας πω και μια εργαλιστική λεπτομέρεια. Αυτό που είχε βάλει ο Υπουργός ήταν κάντε γρήγορα μία σύμβαση, γρήγορα, φυσικά νομότυπα, αρκεί να έχουν ένα άιζο. Και λέγανε τα γαλέντια και όλες εκείνα, τα βαφτίσια και όλες εκείνες οι ιστορίες που γίνονται στα Γιάννενα, τα catering που τις κάνουν δεν είχε κανένα άιζο. Άσχετο αυτό, αλλά εν πάση περιπτώσει βρέθηκε πραγματικά μια εταιρεία, ανέλαβε και άρχισαν να δίνονται τα γεύματα συνεχώς στους κατοίκους του μικρού μας χωριού. Ένας διαβητολόγος βέβαια είχε αναλάβει να υπάρχει σωστή θερμιδική κάλυψη στα γεύματα. Εκείνο που δεν είχε πάρει υπόψη του είναι ότι κάποια πράγματα δεν έχουν ξαναφάει στη ζωή τους οι άνθρωποι. Δεν τρώγανε μακαρόνια, δεν τρώγανε ψωμί. Μαθαίναμε μέρα με τη μέρα ότι οι δύο πληθυσμοί και από πλευράς θρησκείας αλλά και από πλευράς πολιτισμικής έχουν διαφορετική αντίληψη και πρέπει και σε αυτό να φροντίσουμε και να τους βοηθήσουμε. Το τρίτο ήταν η υγειονομική περιθάλψη. Να στεγαστούν, να φάνε και να δούμε τι θα γίνει. Είναι μια κλασική σκηνή του νεογέννητου στη Μόρια, που γεννιέται έξω από τη σκηνή. Πέρα από τις έγκυες και τις εγκυμονούσες μάλλον και τις λεχοίδες που ήταν κατά κόρον, πέρα από τους ανθρώπους που ήταν πολύ τραυματίες από τους βομβαρδισμούς, υπήρχε και κάτι το οποίο το συναντάμε σε όλες τις εποχές. Αυτό το σοκ, το μετατραυματικό, το σοκ μετά τον πόλεμο. Ο Πέτρος ο Κόκαλης, ο παππούς έτσι μην παρεξηγηθώ, περιγράφει την κατάσταση αυτή την ψυχολογική ως μόρα. Και του κόλπου, του πολέμου του κόλπου. Ήταν ακριβώς το ίδιο πράγμα, ίδιες αντιδράσεις. Εμείς το ξανάδαμε μπροστά μας. Είδαμε τους ανθρώπους με τον παραμικρό ήχο που μεγάλωνε, με τις βροντές, και άμα δεν έχουμε και πάνω καταιγίδες εμείς, πλησίασε το Πάσχα με τα βεγγαλικά στη Φιλιππιάδα να γίνεται πανικός. Ήταν το ίδιο πράγμα που χρόνια τώρα σε διαφορετικές πολεμικές σειράξεις πραγματικά συγκλονίζει τον κόσμο και έχει ανάγκη θεραπείας. Δεν είναι απλώς φοβήθηκαν ή κάπως τους ήρθε. Τους ακολουθεί για πάρα πολύ καιρό. Πρέβεζα τώρα, με τη βοήθεια των λευκαδίων γυναικών, γεννάνε σε σπίτι στην Πρέβεζα. Το έχει υπερχωρήσει η Πέλα Καλογύρου το σπίτι της. Βλέπετε εδώ σειρά τα μωρά. Μόλις με το καλό πλησίαζε η ώρα του τοκετού, ερχόντουσαν στο σπίτι, αυτό φιλονιόντουσαν. Οι λεφάδιες γυναίκες φέρνανε άπειρα πλημμένα και αποστηρωμένα σπάργανα και γεννούσαν στο νοσοκομείο μας. Βλέπουμε χαρά εδώ τη μέα μας, τη Μαρία τη Γιάπρου, που μαζί με τον Δ. Χασιμάκη, που είχαμε την καλή τύχη να είναι και Άραβας, ο άνθρωπος αραβόφωνος, είχε βοηθήσει εξαιρετικά σε αυτή τη διαδικασία, γιατί νομίζω καταλαβαίνετε ότι μια γυναίκα δεν μπορεί να γεννήσει με τη συμβουλή κάποιου που δεν είναι η γλώσσα της. Σκεφτείτε το λίγο. Οι οδηγίες που τις δίνει πρέπει να τις κατανοεί εκείνη την ώρα που έτσι κι αλλιώς είναι δύσκολη. Γεννήθηκαν λοιπόν τα μωρά, που όταν περάσουν τα χρόνια θα λένε έχω γεννηθεί σε μια όμορφη πόλη με θάλασσα που τη λέγανε Πρέβεζα. Δεν ξέρουμε καν που βρίσκονται πια. Κοντά στη Λευκάδα ήταν αυτή η πόλη. Βλέπετε και πολιτισμικά τις διαφορές. Δηλαδή τα Κουρδάκια να είναι φασκιωμένα, ενώ τα Συριάκια να είναι ελεύθερα. Τώρα, οι παροτρύνσεις των νεών και οι συμβουλές μας με φασκιώνονται κλπ. Καταλαβαίνετε δεν είχαν καμία. Σε λίγο το στρατόπεδο γέμισε ρούχα, πάλι από Λευκάδα πάρα πολύ, πάλι από Άρτα και Πρέβεζα και άπειρα παιχνίδια. Έτσι σιγά άρχισε να παίρνει τη μορφή ενός οργανωμένου χώρου, ενός χωριού. Τώρα δεν θέλουμε να βροχάμε τα γένια μας, αλλά ο Μίλτος ο Κλάπας με την εξαιρετική εμπειρία του ως δήμαρχος και αντιδήμαρχος και πάντα ξέρετε αυτά, έδωσε μια μορφή χωριού με δημογεροντία, με ανθρώπους οι οποίοι όλες τις φυλές, τις παρατάξεις, τις φυλές, συζητούσαμε μαζί τους και συνεργαζόμαστε και το συνεχίζουμε ακόμη. Στήθηκε δηλαδή μια δομή
που να βοηθάει αυτή την αλληλοεπίδραση. Και να μην αισθάνονται ότι είναι κάπου που υπάρχει μια ζουρία που γυρίζει γύρω-γύρω και φωνάζει. Πώς περάσαμε από τις σκηνές στα κοντέινερ. Άλλη ποιότητα, άλλη κατάσταση. Εδώ είναι ο κάτω μαχαλάς. Έχουμε κάτω μαχαλά και πάνω μαχαλά. Ο κάτω μαχαλάς είναι μεγάλα, δίχωρα, γιατί επειδή λέγαμε και πολιτισμικές διαφορές, πολλοί έχουν δύο συζύγους. Οπότε πρέπει να υπάρχουν και δύο κρεβατοκάμερες. Και τα παιδιά από την μία και τα παιδιά από την άλλη έχουμε. Τα καυγαδάκια, αλλά αυτά είναι σαν παλιές ελληνικές ταινίες. Είναι το λιγότερο που μας απασχολεί. Μέσα τώρα βλέπετε την κατάσταση που επικρατεί. Δεν υπάρχει πια η τέντα της UN που λέμε, δεν υπάρχει πια άλλα πράγματα κάνει τώρα ο κύριος Σταφαρόπουλος. Μαγειρεύουν, όπως βλέπετε ηλεκτρικές κουζίνες, ψυγεία, μικροκύματα, εξαερισμός και φυσικά τα κοντέινερ έχουν θέρμανση και ψήξη καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Η πατερομοστία δίνει ένα ποσό, το περιβόητο cash. Με αυτό το cash λοιπόν σταμάτησε η διατροφή από το catering. Πηγαίνουν με λεωφορεία της ΜΚΟ που έχει την οικονομική και λοιπή ευθύνη του στρατοπέδου και ψωνίζουν είτε από τα Γιάννενα, είτε από την Άρτα, είτε από τη Φιλιππιάδα. Έχουν κάνει την έρευνα χωρά τους, ξέρουν πού είναι τα φθηνά, πάνε στη Λαϊκή στα Γιάννενα και για όλη την εβδομάδα μετά προετοιμάζουν το φαγητό τους. Έχουμε και σύγκλημα με μοναχικούς άντρες που δεν ξέρουν να μαγειρέψουν και πάλι σκηνήσαν παλιά ελληνική ταινία. Πώς είτε νίκησε το δωμάτιο η Γεωργία Βασιλιάδου και ο Μπικιάρης του είναι και πια το φαΐ και κάτι της έδινε, έτσι γίνεται και εδώ. Και τρώνε όλοι. Άρχισαν να βάζουν στη διατροφή τους και τρόφιμα τα οποία δεν είχαν συνηθίσει και τα οποία στην πορεία τους άρεσαν. Δηλαδή, είχαμε αρχίσει τι είναι αυτά τα πράγματα, τα μακαρόνια, τώρα βλέπεις και το μακαρόνι είναι μέσα στη διατροφή τους. Μας κοβολάει ο τόπος βέβαια μπαχάρια, μας κοβολάει ο τόπος κάδαμο, είναι ότι την ώρα που μαγειρεύουν είναι η χαρά που θα περάσει από τα κοντέινερ. Φτιάχτηκε ένα γήπεδο. Ο Ρονάλντο, που τον βλέπετε εκεί πέρα, επιτρέπει φυσικά στους άλλους να μπουν μέσα στο γήπεδο. Η φυλακή είναι τιμωρία. Ο εγκλισμός είναι τιμωρία. Δεν είναι ότι δεν θα είχαμε φυλακισμένους ανθρώπους από αρκετά των χρόνων. Από το κάμπ έχουν βέβαια την ευκαιρία να βγουν. Αλλά πού να πάνε. Είναι λοιπόν ένας εγκλισμός. Έχουν αφήσει τα επαγγέλματά τους, πέρα του ότι την εργασία τους δηλαδή, πέρα τα σπίτια και λοιπά και τους νερούς που αφήσαν πίσω. Το να είσαι όλη μέρα σε ένα χώρο, δεν πάνε αυτό στο χρυσό κλουβί. Είναι τεράστιο το πρόβλημα. Είναι εγκλισμός. Η εξασφάλιση αθλοπαιδιών και άλλων διαδικασιών και μέσα στο στρατόπεδο είναι πραγματικά μια ακτίνα. Είναι κάτι που τους διατηρεί και τους συνδέει με τη ζωή που σε λίγο θα έχουν. Γιατί σε λίγο θα βγουν από το στρατόπεδο, θα πούμε πιο κάτω. Είχαμε και γυμναστές πριν λίγο καιρό από μια ΜΚΟ και όπως βλέπετε, σας λέω, ο Ρονάλντο δεν επιτρέπει εύκολα στους άλλους να μπουν μέσα, αλλά οι γυμναστές μάθαν σωστό ποδόσφαιρο σε άντρες, σε παιδιά. Τα μωρά μας είναι καλοντημένα και έχουν όποιο επιθυμεί από μια Μπάρμπι. Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι η υπόθεση με την Μπάρμπι θα είναι ένα παγκόσμιο φαινόμενο. Δεν έχει χρώμα, δεν έχει φίλο, δεν έχει τίποτα. Αρκεί να έχουν μια Μπάρμπι. Τα ματάκια του τα λένε όλα. Ένα νέο από νέα κατορθώματα της κυρίας Σοφίας Βλάχου. Τώρα θα τη δείτε πάλι την κυρία Σοφία Βλάχου που συνοδεύει τα μωρά. Είναι η ιδανιστική βιβλιοθήκη. Κοιτάξτε χαμόγελο και κακό. Είναι γεμάτο αγγλόφωνα βιβλία. Έρχονται με το χαρτάκι τους, παρακαλώ, και χωρίς κανένα συνοστισμό και παίρνουν το βιβλίο τους, το οποίο μετά μελετούν. Και επιστρέφουν. Μαθαίνουν δηλαδή σε μια διαδικασία τέτοια. Περίθαλψη. Και πώς είναι τώρα δομημένη. Βλέπετε τον Αντώνη μας εδώ. Είναι ο άνθρωπος που από την πρώτη στιγμή ήταν στο γιατρείο μας μέχρι τώρα και δίνει τη μάχη του καθημερινά. Έχουμε στην ουσία τρία γιατρία. Ένα ενηλίκων, ένα παιδιατρικό, που βλέπετε εδώ, με την πολύτιμη κυρία Καραστεργίου, την πολύτιμη παιδεία του, που συνεχίζει και σήμερα και έρχεται κανονικότατα στο στρατόπεδο και προσφέρει τη βοήθειά της. Τα μωρά μας είναι ο μισός μας πληθυσμός, έτσι, τα παιδιά. Είναι φυσικά όλοι εμβολιασμένοι έτσι όπως πρέπει και λυπάμαι με τα χαρτιά τους, αλλά δυστυχώς και διάφορα νοσήματα σπάνια και περίεργα, ακριβώς επειδή
Λευκάδα δεν έχουν αρχίσει και τα παιδιά ακόμα, είτε στο τριτοβάθμιο νοσοκομείο πανεπιστημιακό στα Γιάννενα. Αξιολογώντας πάντα τη βαρύτητα του θέματος. Με τις λεχοειδές, πέρα από ότι συνεχίσαμε την καλή κατάσταση στην Πρέβεσα, δεν έφτανε η περίπτωση. Οπότε η Λευκάδα βοήθησε και εδώ. Έρχονται στο γυναικολογικό ιατρείο γιατροί από το νοσοκομείο της Λευκάδας, δύο εξαίρετοι νέοι γιατροί, και τουλάχιστον πέρα από τις γέννες αντιμετωπίσουν και τα υπόλοιπα προβλήματα τα γυναικολογικά και σιγά σιγά και με κόπο μπαίνουμε και στα θέματα της αντιθύλιψης, που και αυτά έρχονται στην ώρα τους. Και βλέπεις ότι πια άρχισαν να σκέφτονται και αυτό το πράγμα, που φυσικά ένας γυναικολόγος με εξαιρετικό τρόπο μπορεί και να εξηγήσει και να βοηθήσει με τοποθέτηση σπιάλ κλπ. Όλα αυτά είναι μέσα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή γυναίκα που να μην έχει κάνει παπ-τεστ. Είναι και αυτή μια διαφορετική. Και φυσικά εξετάζεται και μαστός. Θέλω να πω ότι το γυναικολογικό δεν είναι μόνο η γέννα. Είναι όπως κάθε χωριό, όπως κάθε συνοικία, πρόσβαση που έχει η γυναίκα για τα θέματα της τα γυναικολογικά, έτσι υπάρχει και σε εμάς. Πήγα να πω. Δεν έχουμε όμως μόνο Συριάκια, έχουμε παιδιά και από τον υποσαχάρια Αφρική. Έχουμε παιδιά από όλες τις φυλές και από όλα τα χρώματα. Θα τελειώσουμε την εκπαίδευση. Εδώ βλέπετε τα προνήπια. Παρευρίσκεται μάλιστα την μπού μας εδώ, να έρθει εκεί πέρα. Τα μάτια τους είναι ψηλά, εκεί που είναι το μεγάλο σχολείο, δηλαδή το μεγάλο νηπιαγωγείο. Τι συμβαίνει με τα προνήπια? Έχουμε βρέφο νηπιακό, που δύσκολα τα αφήνουν τα πάντα παιδιά να τα αφήσουν, τα βρεφάκια. Υπάρχει ένα θέμα και ίσως δεν είναι και σωστό. Που η μητέρα έχει τη δυνατότητα να τα κρατήσει, ας τα κρατήσει η αγκαλιά της όσο περισσότερο μπορεί. Τα προνήπια όμως δεν είναι τυπική δομή, είναι μια δομή που εξασφαλίζεται με τη βοήθεια της κυρίας Βλάχου και με ανθρώπους που από τα 8 μήνα των Δήμων διορίζονται και έρχονται εκεί. Πραγματικά είναι ένα μικρό θαύμα αυτό που βλέπετε εδώ πέρα. Με πάρα πολύ κόπο. Με πολύ προσωπική δουλειά της κυρίας Φωτεινού, από τα Γιάννενα, του κυρίου Καμπράκη για τη δευτεροβάθμια, του κυρίου Σαράφου για την πρωτοβάθμια. Διότι τι γίνεται, διέπτη θα πει είναι τα παιδιά που πάνε απόγευμα, που δεν ξέρουν ακόμα καθόλου, δεν έχουν επαφή με τη γλώσσα. Πρέπει λοιπόν να είναι σε κάποιο ειδικό μέρο να αρχίσουν σιγά σιγά να καταλαβαίνουν τι γίνεται. Ας τελειώσαν τα σχολεία στη Φιλιππιάδα. Πάει το πρώτο, πάει το δεύτερο, πάει το τρίτο, 3 τμήματα. Και φτάνει η χάρη μας και στη Νέα Κερασούντα. Στην αρχή η Νέα Κερασούντα ψιλογκρίνιαξε, όταν κατάλαβε όμως στο σχολείο ότι θα κλείσει, εάν δεν πάνε τα προσφυγάκια. Διότι αυτά είναι αυτά που έλεγε πριν ο Γενικός Γραμματέας. Δεν είναι απλά πράγματα. Οπότε τώρα με χαρά τα υποδέχτηκαν τα παιδιά μας κλπ. 2 πάλι απογευματινά υποδοχής, δηλαδή διέψη στα γυμνάσια. Τώρα, τάξη υποδοχής στο πρώτο δημοτικό θα πει ότι τα παιδιά γυρίσαν πρωί και πάνε με τα ελληνόπουλα μαζί. Έχουν μια καλή επαφή με τη γλώσσα, μην λέμε υπερβολές, αλλά δεν έχει σημασία. Τα παιδιά συναντιόνται μεταξύ τους. Πάνε και στο γυμνάσιο, πάνε και στο λύκειο. Πρωινά τμήματα μαζί με τα άλλα παιδιά. Αυτό πώς κατορθώθηκε στη Φιλιππιάδα, ενώ βλέπουμε ότι υπάρχουν σοβαρά προβλήματα στην υπόλοιπη Ελλάδα? Κατορθώθηκε γιατί έχουμε παραπαιδεία, όπως λέμε. Παραπαιδεία ονομάζουμε φροντιστήριο. Δηλαδή την επικουρική βοήθεια που δίνουμε του περσινού έτους και όλου του καλοκαιριού και με το φοβερό παιχνίδι που λέγεται Scramble, κυριολεκτικά δηλαδή παίζοντας όλο το καλοκαίρι, να μπορέσουν φέτος, γιατί δίνουν και ειδικές εξετάσεις, να μπουν ανετότατα στα πρωινά τμήματα, που είναι την πρόοδο των παιδιών του. Μια σκηνή δηλαδή κανονική μέχρι τώρα, που πηγαίνουν οι γονείς από όλα τα σχολεία και ενημερώνονται, ενημερώθηκαν και εμάς, είχαν πάει όλοι με τα καλά τους κλπ. Και μέσω διερμηνέως έγινε από τους καθηγητές η ενημέρωση για την πρόοδο. Τα προβλήματα που αντιμετωπίσουν τα παιδιά, κάποιες επιθετικότητες, κάποια τέτοια, όλα χαρτί και καλαμάρι. Μία χαρά. Για να συνδεθούμε λίγο με την αρχή και να τελειώνω, είναι το άγαλμα στη Μυτιλήνη, το άγαλμα της γυναίκας από τη Σμύρνη με τα παιδιά της και ο μικρός πρόσφυγας που κι αυτός ανέβηκε πάνω να φωτογραφηθεί. Τα παιδιά μας πάνε σχολείο μέσω του ΔΟΜ, γιατί όλη αυτή η μεταφορά που σας διηγούμουν πριν γίνεται με λεωφορεία κανονικά, με συνοδούς που ελέγχουν τα παιδιά και πηγαίνοντας πια στο σχολείο υπάρχει ειδικός σχολικός φύλακας από το κάμπ, μην γίνει κανένα φασέρι, γιατί ξέρετε τώρα, παιδιά.
και επιπλέον καθαριότητα για να το βρουν την άλλη μέρα καθαρό και περιποιημένο, να μην έχουμε ούτε γκρίνιες ούτε μύρελες. Είναι πολύ ιδιαίτερο το θέμα και πολύ καυτό. Καλείται αυτή τη στιγμή το Υπουργείο, η κυβέρνηση και όλοι μας, απ' τη μία να υποδεχόμαστε και απ' την άλλη να προσπαθούμε να ενσωματώσουμε. Η υποδοχή συνεχίζεται. Κάθε οικογένεια η οποία ή θα επανενωθεί, οπότε θα φύγει από το κάμπ, ή θα την κομπανίσει με το δουλέμπορο προς άγνωστη κατεύθυνση, θα αδειάσει όμως πάλι κάποιος χώρος, θα έρθουν κόσμος από τα νησιά. Θα έρθει κόσμος που βρίσκεται στην κατάσταση που βρισκόντουσαν οι άλλοι πριν κοντά 3 χρόνια. Συνεχίζουμε λοιπόν την υποδοχή, ενώ παράλληλα παλεύουμε για την ενσωμάτωση με κάθε τρόπο, με κύριο βάρος στην εκμάθηση της ελληνικής γλώσσας στους ενήλικες. Είναι πράγματα, όσο τα παιδιά τα παίρνουν με την πρώτη, τόσο οι μεγάλοι έχουν δυσκολία λόγω της διαφορετικής γραφής. Τα αραβικά ή όλες γενικώς οι γλώσσες τους. Γιατί έχουμε στο στρατόπεδο Αφγανούς που μιλάνε τόσο διαφορετική γλώσσα που δεν αναγνωρίζει μία το αλφάβητο της άλλης. Είναι γλώσσες, δεν είναι διάλεκτη, έτσι. Λοιπόν, όλοι αυτοί λοιπόν έχουν την ανάποδη γραφή, τη ζωγραφιστή γραφή και όλα αυτά, και η λατινική γραφή τους είναι πάρα πολύ ξένο και πολύ δύσκολο. Περνάει καιρός να μπορέσουν να καταλάβουν ότι εδώ γράφει Γιάννενα, η ταμπέλα, και εκεί γράφει Φιλιππιάδα. Αν όμως δεν προχωρήσει το θέμα της εκμάθησης, υποτυπωδώς, και το θέμα της... καταλαβαίνετε πόσο δυσκολεύει το θέμα της εξέβρεσης εργασίας και το θέμα της ένταξης στην κοινωνία με οποιοδήποτε τρόπο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σας κούρασα με τη γνωστή πολυλογία.